Μαρίνα, τι έχετε ετοιμάσει εκεί στην οθόνη? Μαρίνα, θα πάμε εκεί. Θα το παίξουμε και ζωντανά. Το υπόσχομαι, μπροστά σε όλους. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Η υπόσχεσή μου πραγματοποιήθηκε. Επίσης, άλκης της πρωτοψάλτη. Η γιορτή αγάπης έγινε στο ορφανοτροφείο Μακάριος στην Κένια. 136 ψυχές. Γιατί πρέπει να κάνεις το καλό. Είναι για μένα στάση ζωής, όσο μακριά κι αν είναι. Γιατί υπάρχουν παιδιά πεταμένα, παιδιά με AIDS, κακοποιημένα, ορφανά, παιδιά από φυλακές, χωρίς ταυτότητα. Παιδιά που θαύτηκαν ζωντανά, γιατί είχαν την ατυχία να είναι δίδυμα. Και στα βάθη της Κένιας αυτό είναι κατάρα. Πέρασαν από το θάνατο ξιστά και στην κυριολεξία αναστήθηκαν. Όπως τυλίγονταν τα χέρια στο σώμα κι όπως έσπαγες αστέρια η βραδιά σου είχαν αγγίξει δειλά την καρδιά. Σ' αγαπάω. Αυτά που νιώσαμε, αυτά που είδαμε, αυτά που μας άγγιξαν δεν περιγράφονται με λόγια. Χαρά και κλάμα χιαστή. Όταν ξέρεις τι έχουν περάσει αυτά τα παιδιά, οι λέξεις «ο άγγελός μου», «ο άνθρωπός μου», «ο θάνατός μου» σε χτυπάνε σαν σφυρί. Αυτό το απόγευμα στο ορφανοτροφείο Μακάριος θα το κρεμάσουμε στο λαιμό σαν φυλακτό.
Τραγουδήσαμε, χορέψαμε με τα παιδιά και γράψαμε στη γη όσα θέλαμε να πει η ψυχή μας. Ένα τεράστιο μπράβο στο Ίδρυμα Σοφία για τα παιδιά για την προσφορά του και εδώ και στην Κύπρο. Θα είμαι πάντα δίπλα σας. Σήμερα η ζωή ξέσπασε και γέμισε την καρδιά μας χρώματα. Είμαστε στο ορφανοτροφείο Μακάριος του Ιδρύματος Σοφία για τα παιδιά στην Κένια. Da ilika inelogevika sekasete skramina Gia after Puyos Nana Pirikadia Nana Fedia Nigmena. Αυτές οι παιδικές φωνές βγαίναν από τους τοίχους και τα παράθυρα και σ' αγκάλιαζαν. Τραγουδούσαν άγγελοι. Μπήκα στην αίθουσα και δεν άντεξα. Με φοβερή συγκίνηση και ανάμεικτα συναισθήματα άκουσα όλο το τραγούδι, που ήταν δώρο για μένα από τις μικρές ψυχές. Φτάσαμε στις φυλακές ανηλίκων στο Νακούρου. Μια επίσκεψη με μια εντελώς αυθόρμητη και απρογραμμάτιστη μουσική εξέλιξη. Η μικρή αίθουσα της φυλακής ανηλίκων ξαφνικά έγινε σαν αίθουσα σχολείου με όλα τα παιδιά να συμμετέχουν. Από αυτές τις φυλακές κάποια παιδιά θα φιλοξενηθούν στο Ίδρυμα Σοφία. Ήταν μια απίστευτη εμπειρία.
συναισθηματική φόρτιση έσπαγε τα πάντα. Ήταν μοναδικής έντασης και κατάνοιξης. Έτσι απλά το ξανατραγουδήσαμε όλοι μαζί και πραγματικά ήταν οι καλύτερες φωνές σε μια στιγμή διαμάντη. Για μας η Ανάσταση είχε έρθει νωρίτερα.